Γιατί είμαστε στο κέντρο του νησιού μας. Η αγορά μας είναι στο κέντρο του ενδιαφέροντός σας. Γιατί κάθε μέρα τα προϊόντα μας βρίσκονται στο κέντρο του τραπεζιού σας. Είμαστε το κέντρο κρέατος Λαβράνος και στα καταστήματά μας θα βρείτε όλα μας τα προϊόντα, ολόφρεσκα και πάντα στις πιο προσιτές τιμές. Κέντρο κρέατος Λαβράνος. Είναι θέμα εμπιστοσύνης. Event λοιπόν, για εσάς που ανοίξατε τώρα τους δέκτες σας και ήρθατε στην εκπομπή μας, στην απόψινή εκπομπή. Οι καλεσμένοι μου, όπως σας είπα και στην αρχή, είναι από το χώρο του τουρισμού και του πολιτισμού. Επίσης και της πολιτικής βέβαια, και ανήκει στο χώρο της πολιτικής. Για το θέμα το οποίο συζητάμε απόψε, έχει σχέση για τον πολιτισμό και τον τουρισμό και επειδή θέλω να σας συνδέσω με το πρώτο μέρος της εκπομπής, θέλω να σας πω λοιπόν εδώ ότι ο πολιτισμός εμπεριέχει αξίες και άειλα αγαθά, τα οποία έχουν μια διαφορετική διάσταση και άλλα νοήματα στην συνείδηση των ταξιδιωτών ή των τουριστών ή των επισκεπτών. Ενώ ο τουρισμός, ο οποίος είναι άρρηκτα συνδεδεμένος με τον πολιτισμό, είναι ένα οικονομικό μέγεθος που μετράει αφίξεις, συνάλλαγμα και βεβαίως απασχόληση πολλών ανθρώπων. Κυρίαρχη λοιπόν αιτία ενός ταξιδιού, έλεγα με την προσκεκλημένη μου προηγουμένως, ότι τις περισσότερες φορές είναι η αναψυχή. Και λιγότερο ο πολιτιστικός πλούτος που διαθέτει ένας τουριστικός προορισμός. Τώρα, θα το έχετε και εσείς υπόψη σας ότι ανάλογα με το τι τύπος ταξιδιώτη είμαστε, μπορούμε να παρέχουμε στον εαυτό μας, δεν ξέρω αν μπορώ να τη χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη, αν μπορούμε τέλος πάντων στον εαυτό μας, με λίγη καλή θέληση, μια αξέχαστη έτσι εμπειρία. Πολλοί είναι εκείνοι που αναζητάνε την περιπέτεια, την ηρεμία, την ανακάλυψη, την περιήγηση, αλλά πολλές φορές ακόμα και την πολυτέλεια. Αν έχουν βέβαια αυτό το προσόν της πολυτέλειας. Άλλοι πάλι προσπαθούν να θεραπευτούν να θεραπευτούν ψυχικά εννοώ, με το να πηγαίνουν να ψωνίζουν, το λεγόμενο shopping therapy. Άλλοι πάλι αγαπάνε, αν θέλετε, την κουλτούρα ενός τόπου και τέλος πάντων όποια είναι η επιθυμία μας, η οποία ταιριάζει προπάντως στην προσωπικότητά μας. Ένα ταξίδι αναψυχής, κυρίες και κύριοι, είναι πάντα μια πάρα πολύ μεγάλη έτσι, προσδοκία. Η Ισμήνη Μόρου, λοιπόν, κοντά μας απόψε. Συζητάμε για τον πολιτισμό και τον τουρισμό. Εκείνη ξέρει πολλά για τον τουρισμό, διότι υπήρξε και δεν ξέρω αν είστε ξεναγός ακόμα. Ναι, αυτό ήταν το επάγγελμά μου. Έχω δουλέψει όμως διάφορες. Έτσι, ναι. Θα μας τα πείτε αργότερα, θα μας πείτε την εμπειρία σας αργότερα. Προηγουμένως λοιπόν σας διέκοψα, διότι μεσολάβησε το διαφημιστικό διάλειμμα, σας διέκοψα λοιπόν, λέγαμε για το all inclusive, έτσι, για το οποίο πολλοί έχουν, ξέρετε, μια διαφορετική άποψη. Είναι και αρνητική. Κοιτάξτε, το all inclusive είναι αρνητικό, αν θέλετε, σαν αυτό καθεαυτό, σαν προϊόν τουριστικό. Διότι δεν παρέχει αυτό που θα θέλαμε, που είναι να πέσει κάποιο χρήμα στην αγορά, οι άνθρωποι είναι πιο περιορισμένοι, τα καταστήματα δεν εργάζονται όπως θα θέλανε, εφόσον οι άνθρωποι είναι πιο περιορισμένοι στα ξενοδοχεία μέσα κτλ. Παρ' όλα αυτά, λέγαμε προηγουμένως ότι το all inclusive δεν μπορούμε να το μεμφόμαστε. Είναι λάθος. Είναι πάνω από το 80% του τουριστικού μας προϊόντος. Συνεπώς δεν μπορούμε να πολεμάμε το all inclusive.
πρέπει αυτό που χρειάζεται δηλαδή να κάνουμε είναι να αναπτύξουμε εκ παραλλήλου με το all inclusive και άλλες μορφές τουρισμού. Αυτό είναι η λύση, κυρία Ζαχαροπούλου, και όχι να λέμε να σταματήσει το all inclusive. Θα μπορούσε ίσως να έχει περιοριστεί με κάποιες επιλογές της πολιτείας. Δεν το έχουμε κάνει αυτό, ίσως αυτό θα ήταν μια μικρή επιλογή. Αλλά το all inclusive, όπως είπαμε και προηγουμένως, είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο, το οποίο δεν μπορούμε να αντιμαχόμαστε, οφείλουμε να το σεβαστούμε ως το κύριο τουριστικό μας προϊόν και να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε εκ παραλλήλου και πέρα από το all inclusive. Και ένας, νομίζω, εναλλακτικός εντός εισαγωγικών, γιατί εγώ τον πολιτιστικό τουρισμό δεν τον θεωρώ εναλλακτική μορφή τουρισμού. Τον θεωρώ και πρέπει να είναι άρρηκτα συνδεδεμένος με τον τουρισμό μας και με τον επισκέπτη μας. Όμως, αν θεωρηθεί ότι είναι μια άλλη μορφή τουρισμού, θα πρέπει λοιπόν να συνδέσουμε την αναψυχή του επισκέπτη μας με τον πολιτισμό μας. Έτσι. Αυτό είναι απαραίτητο να συμβεί και νομίζω ότι αν το καταλάβουμε αυτό, θα καταλάβουμε ότι κρατάμε στα χέρια μας το μέλλον του τόπου μας, τουλάχιστον όσον αφορά το τουριστικό μας προϊόν. Και βεβαίως την απασχόληση των εργαζομένων κτλ. Θεωρώ λοιπόν ότι μαζί με το all inclusive και με τον τρόπο που έχει αναπτυχθεί ο τουρισμός σήμερα, θα πρέπει να επιλέξουμε και άλλες μορφές τουρισμού ή, αν θέλετε, κυρίως το πολιτιστικό μας τοπίο, για να μπορέσουμε να φτάσουμε στο σημείο εκείνο που θα μπορούμε να παρέχουμε στον επισκέπτη μας, στον ταξιδιώτη μας, και πολιτισμό και αναψυχή συγχρόνως. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δυστυχώς αυτό δεν γίνεται μέχρι τώρα. Δεν γίνεται μέχρι και γι' αυτό τώρα. αποφάσισα και σε εσάς ακόμα να μιλήσω για την αξία του πολιτιστικού τουρισμού στη χώρα μας και δει στο νησί μας με τέτοιο πολιτιστικό πλούτο. Στην ομιλία σας, εγώ θα αναφερθώ εκεί, κυρία Μόρου, είπατε μια πάρα πολύ έτσι όμορφη φράση, την οποία κράτησα και συγκεκριμένα θα σας τη διαβάσω αυτολεξή. Ότι ο ταξιδιώτης ή ο επισκέπτης ή τέλος πάντων ο τουρίστας θα πρέπει να μπαίνει στη διαδικασία της ευεργετικής ανάγνωσης των όσων επισκέπτεται και βλέπει. Πιστεύετε εσείς ωστόσο ότι εδώ στην Κέρκυρα, εδώ στο νησί μας, που κατακλυζόμαστε από τουρίστες, αυτό είναι αλήθεια, υπάρχει έλλειμμα ενδιαφέροντος από εκείνους που έχουν θέση ευθύνης, κυρία Μόρου, για τον τουρισμό και τον πολιτισμό, ούτως ώστε να μην παρέχουν αυτή την ευεργετική ανάγνωση που εσείς αναφερθήκατε? Και τι ακριβώς θέλετε να πείτε με αυτό? Θέλω να πω ότι είναι σε εμάς να κινητοποιήσουμε τον οποιοδήποτε ταξιδιώτη να δει με άλλα μάτια τον τόπο μας. Είναι θέμα πολιτικής βούλησης, είναι θέμα πολιτών, είναι θέμα τεχνογνωσίας. Και πολύ φοβάμαι ότι αυτό το έλλειμμα το έχουμε ως τοπική αυτοδιοίκηση στο νησί μας. Πολύ φοβάμαι αυτό που σας έλεγα προηγουμένως, ότι ακούγοντας εχθές το Δημοτικό Συμβούλιο, να μην αντιλαμβάνεται ότι η λύση είναι να αναπτύξουμε κι άλλα προϊόντα τουριστικά στο νησί μας και να απαξιώνει το all inclusive, είναι λάθος επιλογή και έλλειψη γνώσεων και τεχνογνωσίας. Δηλαδή, μόνο ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει ασχοληθεί με τα τουριστικά μας πράγματα θα μπορούσε να έχει εκφραστεί έτσι. Εγώ θεωρώ λοιπόν ότι αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να είναι τέτοιος ο προσανατολισμός της πολιτείας μας, αλλά και μημών των ιδίων των πολιτών, τέτοιος ο προσανατολισμός, ούτως ώστε ο ταξιδιώτης να κινητοποιείται από μόνος του στην ανάγνωση του πραγματικού μας πολιτισμού, που μπορεί να είναι κάτι πολύ απλό, κυρία Ζαχαροπούλου. Ο πολιτισμός, είπαμε και προηγουμένως, δεν είναι απαραίτητα ούτε η αρχαία Μεσίνη, που βεβαίως ξέρετε την ιστορική σημασία τους και, αν θέλετε, το ενδιαφέρον που υπάρχει σε παγκόσμιο επίπεδο για αυτούς τους ιστορικούς τόπους. Δεν είναι όμως μόνο αυτό. Είναι μία απλή γιορτή σε ένα χωριό του νησιού μας. Είναι ένας απλός περίπατος, ας πούμε, έξω από το φρούριο του νησιού μας, το παλιό φρούριο. Αυτό είναι πολιτισμός. Είναι αυτό που θα δεις, είναι ο τρόπος που θα επικοινωνήσεις, για να μην σας πω ότι ο πολιτισμός μας αγγίζει και τα όρια της συμπεριφοράς μας πολλές φορές. Και γι' αυτό και στην ομιλία μου είπα κάποια στιγμή ότι ο πολιτισμός είναι και θέμα ήθους. Είναι και θέμα ήθους. Είναι και θέμα συμπεριφοράς. Πολλά ωραία είπατε. Επίσης πρέπει να σας πω εδώ, προηγουμένως το αναφέρατε, αλλά επειδή και στην ομιλία σας είπατε κάποια πράγματα, γύρω από
από τα χωριά και τον πολιτισμό τους, η εκπομπή «Ραντεβού στο χωριό» έτσι σας δικαιώνει περίτρανα, θα έλεγα. Ακόμα, διότι και εσείς το είπατε αυτό, ακόμα, κυρία Μόρου, πρέπει να σου πω ότι το κάθε χωριό έχει να δείξει και να επιδείξει έναν ξεχωριστό πολιτισμό. Και εγώ προσθέτω ότι οι άνθρωποι αυτοί, οι άνθρωποι του χωριού, οι οποίοι καταβάλουν έτσι υπεράνθρωπες προσπάθειες για να διατηρήσουν την πολιτιστική μας κληρονομιά ή αν θέλετε την πολιτιστική κληρονομιά του τόπου τους, του χωριού τους, της κομμόπολης τους, έτσι, δεν είναι μόνο απλά αξιέπαινοι, σας πληροφορώ ότι είναι ήρωες. Το πιστεύω, κυρία Ζαχαροπούλου, και θα σας πω ότι εκτιμώ ιδιαίτερα αυτή την προσπάθεια που κάνετε με τα χωριά της Κέρκυρας και όχι μόνο. Και θα σας πω και τη δική μου εμπειρία, αν θέλετε, που ήταν η προεκλογική εμπειρία στα χωριά της Κέρκυρας. Ξέρετε ότι εγώ είχα λείψει ένα μεγάλο διάστημα από την Κέρκυρα, επανήλθα με το τέλος της επαγγελματικής μου ζωής, σε έναν τόπο που βέβαια αγαπώ πολύ, διότι είμαι γέννημα θρέμα Κερκυραία. Και προεκλογικά πήγα και επισκέφτηκα πάρα πολλά χωριά της Κέρκυρας. Κάποια από αυτά, σας μιλάω ειλικρινά, όσον αφορά το περιβάλλον τους και όσον αφορά τους ανθρώπους τους, μου έμοιαζαν σαν να είναι ξεχασμένα. Και γι' αυτό είναι ξεχασμένα και εγώ έτσι πιστεύω. Γι' αυτό εκτιμώ αυτή την προσπάθεια την τρομερή που κάνετε στην εκπομπή σας, που και αυτά τα χωριά τα ξεχασμένα έχουν να επιδείξουν πολιτισμό. Είμαι απόλυτα βέβαια γι' αυτό. Είναι κάτι που σας το λέω σαν εμπειρία, διότι αυτό διαπίστωσα από τη συναλλαγή μου, από τις κουβέντες μου με τους ανθρώπους του χωριού, στα καφενεία, στα μέρη που επισκεφτήκαμε. Άσχετα, σας είπα και πάλι, δεν έχουν πολιτική χρειά αυτά που σας λέω, είναι η εμπειρία μου. Και μάλιστα είπα κάποια στιγμή θα γράψω το μαρτύριο ενός υποψήφιου βουλευτή, εννοώντας ότι πραγματικά η κούραση ήταν αφάνταστη, αλλά η εμπειρία ήταν πραγματικά εξαιρετική. Φαντάζεστε λοιπόν τη δική μας την κούραση. Βεβαίως, και έχετε δίκιο. Η δική μας την κούραση. Έχετε δίκιο. Γι' αυτό πραγματικά την υποστηρίζω πολύ αυτή την εκπομπή. Θα ξέρετε ότι και όταν είμαι στην Αθήνα τη βλέπω, αλλά πέρα από αυτά, σαν ουσία, σαν πραγματικότητα, οφείλουμε να αξιοποιήσουμε το παραμικρό πολιτισμικό και πολιτιστικό κίνητρο που υπάρχει και στα χωριά μας. Ακριβώς. Μια μέρα λοιπόν θα έρθετε μαζί μας. Βεβαίως. Οπλιστείτε έτσι με πολύ δύναμη και υπομονή βέβαια, γιατί θα ξεκινήσουμε πολύ πρωί. Όπως καταλαβαίνετε, θα πάρετε όλο τον εξοπλισμό της εξοχής. Με χαρά μου θα το κάνω. Παπούτσια σπορτά έξω οπωσδήποτε. Με χαρά μου. Το δισάξια στον νόμο. Μια χαρά. Μπόλικο νερό. Εντάξει, φαγητό δεν πειράζει. Μπορεί και να μην θέλουμε. Μπισκότα παίρνουμε συνήθως. Μη σας ανησυχεί καθόλου. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η εμπειρία και θα την κάνω μαζί σας με μεγάλη χαρά. Και ελάτε μαζί μας να δείτε πόσες δυσκολίες πραγματικά αντιμετωπίζουμε. Αλλά όμως φεύγουμε. Στο τέλος της εκπομπής αυτής φεύγουμε, είμαστε τόσο χαρούμενοι και τόσο ευτυχισμένοι. Γιατί δώσαμε πάρα πολύ χαρά στον κόσμο. Έτσι είναι. Πολύ χαρά υπάρχει και ένα μέσο να επικοινωνήσει ο κόσμος το δικό του το πρόβλημα, και στο πρόβλημα, το δικό του το αίτημα και το δικό του τον πολιτισμό. Αυτό που λέγαμε προηγουμένως. Ξέρετε τι λένε. Φτιάξαμε ένα μουσείο. Και πώς το φτιάξαμε, λέτε, ποιος έρχεται να το δει. Όμως με την εκπομπή σας αυτό αναδεικνύεται. Ξαφνικά, ξέρετε πόσος κόσμος πήγε στο μουσείο των Λακώνων, στους Λάκωνες. Υπάρχει ένα εκπληκτικό μουσείο. Το ξέρετε, βεβαίως ξέρετε. Απλά το λέω για τους φίλους τηλεθεατές εδώ. Από εκεί και πέρα λοιπόν οι Λάκωνες είχαν πάρα πολύ μεγάλη επισκεψιμότητα λόγω του μουσείου. Ένα εκπληκτικό μουσείο. Μιλάμε ότι βρέθηκαν αντικείμενα 500 χρόνων, κυρία Μόρου. Αυτό ήταν επίτευγμα. Ξέρετε για το μουσείο αυτό. Είναι αυτό που λέμε, ότι κάθε χωριό, κάθε μικρό χωριό του τόπου μας, της χώρας μας, έχει πολιτισμό, έχει ιστορία, έχει κάτι να σου πει. Και αυτό που έχουν να μας πούν ή να πούμε, πρέπει να το επικοινωνήσουμε σωστά. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Τώρα, κατά τη γνώμη σας, εκτός από το εμπορικό και το ψυχαγωγικό στοιχείο που παράγουμε, περισσότερο σήμερα με τον πολιτισμό και τον τουρισμό, υπάρχει ελπίδα, κυρία Μόρου, επειδή είστε πάρα πολύ κοντά στα πράγματα, και αυτό και σας ρωτάω, για μια οργανωμένη αλλά και πολύμορφη, θα έλεγα, ποικιλία τουρισμού, η οποία θα μας ανατινάξει και οικονομικά και ψυχολογικά και θα μας διαβεβαιώσει ότι επιτέλους εμείς ήρθε η ώρα και κρατάμε αυτό το μέλλον της χώρας στα χέρια μας.
διαφαίνεται κάτι τέτοιο στον ορίζοντα? Τι λέτε, είστε αισιόδοξοι καταρχήν? Η λογική δική μου είναι να μην απεσιόδοξω ποτέ. Θεωρώ ότι πρέπει να είμαστε αισιόδοξοι, αλλιώς δεν θα τα καταφέρουμε. Όμως με πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία. Με μια πολιτεία που δεν αντιλαμβάνεται την αξία των εναλλακτικών μορφών τουρισμού και του πολιτιστικού τουρισμού, με μια τρομερή γραφειοκρατία και, αν θέλετε, ένα κικαιώνα νομοθεσίας που υπάρχει για τον τουρισμό μας στη χώρα μας, που είναι δύσκολο να το διαχειριστούμε, να σας το πω με απλά λόγια, να τον ξεμπλέξουμε την νομοθεσία που υπάρχει, και βεβαίως με μια πολιτεία που έχει μια δική της λογική και μια δική της πολιτική για τα θέματα του τουρισμού, που εγώ θα ευχόμουν να μην υπήρχε καθόλου πολιτική στο θέμα του τουρισμού, άσχετα αν είμαι εξαιρετικά πολιτικοποιημένο άτομο και προέρχομαι από ένα συγκεκριμένο χώρο, θα το ευχόμουν πραγματικά. Δηλαδή, αν θα μπορούσαμε να καθίσουμε όλοι μαζί, και αυτό είναι μια, αν θέλετε, παθογένεια του πολιτικού μας συστήματος, το ότι δεν μπορούμε να καθίσουμε όλοι μαζί, να συμφωνήσουμε. Ναι, δεν σας χωράει ο τόπος που λένε. Ναι. Και ξέρετε, δυστυχώς, ας πούμε, άλλες φορές είναι του Δήμου, άλλες φορές είναι της περιφέρειας, άλλες φορές είναι των ιδιωτών, άλλες φορές είναι του ΕΟΤ, και έτσι περιπλέκεται το πράγμα πάρα πολύ. Μακάρι να μπορούσαμε κάποια στιγμή να καθίσουμε σε ένα στρογγυλό τραπέζι και να αποφασίσουμε τι θέλουμε για το νησί μας και τι θέλουμε για τη χώρα μας όσον αφορά το τουριστικό μας προϊόν. Αυτό θα ήταν ευχής έργο. Δεν γίνεται. Γι' αυτό με βλέπετε όχι απεσιόδοξη, αλλά να σας απαντώ ότι με μεγάλη δυσκολία, με μεγάλη προσπάθεια, ίσως καταφέρουμε κάποια στιγμή να φτάσουμε στο επιθυμητό αποτέλεσμα, που είναι η αύξηση του τουρισμού μας και κυρίως, κατ' εμέ, η αύξηση του ποιοτικού τουρισμού μας. Ξέρετε, έχω ακούσει ταξιδιώτες να λένε, εσείς οι Έλληνες έχετε πολλές αναλλαγές, έχετε κατάφυτες εκτάσεις, ωραίες θάλασσες, διαρκή ήλιο. Θα τα έχετε ακούσει κι εσείς αυτά, φαντάζομαι, έτσι. Ωραία κουζίνα, νυχτερινή ζωή. Κατά τη γνώμη σας όμως, αυτοί οι άνθρωποι γοητεύονται περισσότερο από όλα αυτά που σας είπα ή από την ιστορία της? Θα μου επιτρέψετε με λύπη να σας πω ότι γοητεύονται περισσότερο από αυτά που βλέπουν από την καθημερινότητα της μοντέρνας ζωής, της σύγχρονης. Δηλαδή. Ναι, και όχι από την ιστορία. Και αυτό είναι το ζητούμενο, να συνδέσουμε την ιστορία μας με τον τουρισμό μας. Προηγουμένως, εγώ σας μίλησα για την εμπειρία μου στο χωριό, με την εκπομπή μου «Ραντεβού στο χωριό». Τώρα, έτσι θα ήθελα να αναπολύσετε κι εσείς, αν θέλετε, λίγο την εμπειρία σας ως ξεναγός. Ποια μέρη σας αρέσανε περισσότερο, τι προσφέρατε στον τουρισμό, τι σας άρεσε, τι δεν σας άρεσε, τι ήταν δύσκολο, τι ήταν εύκολο. Νομίζω ότι το επάγγελμα του ξεναγού είναι από μόνο ένα πολύ δύσκολο επάγγελμα. Εγώ θα σας πω ότι την πρώτη φορά που ανέβηκα σε ένα πούλμαν, μόλις είχα τελειώσει σχολή ξεναγών, για να ξεναγήσω, πραγματικά τρέμανε τα πόδια μου αλλά και τα χέρια μου. Αισθανόμουν το στομάχι μου να δένεται και αισθανόμουν 50 ζευγάρια μάτια να με κοιτούν και να κρέμονται από αυτά που θα τους πω, και άλλα τόσα αυτιά να με ακούν. Και συνήθως όταν ειδικά απευθύνεται κανείς σε ένα μαζικό τουρισμό, δηλαδή έχεις ένα γκρουπ ανθρώπων, μια ομάδα ανθρώπων, είναι τα πράγματα δυσκολεύουν ακόμα περισσότερο, διότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν μια μικρή έλλειψη πρωτοβουλίας, συνεπώς εξαρτώνται σε έναν βαθμό από το τι θα τους πεις, πώς θα τους καθοδηγήσεις. Όμως εκείνη την πρώτη φορά δεν θα την ξεχάσω ποτέ στη ζωή μου, ήταν πολύ δύσκολη, και κάποιες επόμενες φορές μέχρι να εξοικειωθώ με το επάγγελμα. Όμως στην πορεία ανακάλυψα, κυρία Ζαχαροπόλου, ότι είναι ένα επάγγελμα ευλογημένο. Διότι ήρθα σε επαφή με χιλιάδες ανθρώπους, αντάλλαξα χιλιάδες ιδέες, λιγότερο ή περισσότερο μορφωμένους, δεν έχει καμία σημασία. Δεν έχει καμία σημασία, βέβαια. Η σκέπτης είναι... Όμως αυτή η ανταλλαγή ιδεών, ακόμα και σε ένα επίπεδο που ίσως δεν ήταν αυτό που θα περίμενε κανείς, είναι εξαιρετικά έτσι, πλούσια και παραγωγική. Πραγματικά θεώρησα τον εαυτό μου έτσι ευλογημένη, γιατί ήθελα να το κάνω αυτό και κατάφερα και το έκανα για πάρα πολλά χρόνια. Πήγα σε αρχαιολογικούς χώρους που κανείς είναι δύσκολο να φανταστεί. Περπάτησα πάρα πολύ για να τους ανακαλύψω.
πολλές φορές τους ανακάλυπτα μαζί με τους επισκέπτες μας, διότι ξέρετε και για μας η εκπαίδευση τότε της σχολής ξεναγών, στη σχολή ξεναγών ήταν μονοετής, άρα έμενε εν συνεχεία να ανακαλύψουμε και μόνοι μας οι επαγγελματίες ξεναγοί κάποια πράγματα και αυτό κάναμε. Με εξαιρετικές ομορφιές, με χώρους και τόπους απίστευτης ομορφιάς, όχι μόνο αρχαιολογικού περιεχομένου, αλλά και φύσης και τοποθεσίας και γεωγραφικής πλευράς κτλ. Θα σας πω επίσης ότι ένα πράγμα που έχω πάντα στο μυαλό μου για το πώς εξελίσσεται και η πολιτιστική μας κληρονομιά είναι η Μεσίνη, η αρχαία Μεσίνη στην οποία αναφερθήκαμε προηγουμένως. Ναι. Εγώ λοιπόν την αρχαία Μεσίνη την γνώρισα εκείνα τα χρόνια, τα παλιά, ως ένα χώρο εντελώς απαξιωμένο, αρχαιολογικό χώρο, γεμάτο στα χόρτα, γεμάτο σε πέτρες και αρχαία μνημεία που είχαν πεταχτεί στο έδαφος άναρχα, με φίδια, χωρίς περίφραξη, χωρίς είσοδο στον αρχαιολογικό χώρο, δηλαδή η είσοδος ήταν δωρεάν και ελεύθερη. Και τώρα αν πάτε στην αρχαία Μεσίνη, χάρη στις προσπάθειες πολλών ανθρώπων, αλλά κυρίως ενός του καθηγητή του κ. Θέμελη, θα δείτε τελείως διαφορετικά πράγματα. Θα δείτε ένα χώρο απίστευτης ομορφιάς. Ναι. Πώς λοιπόν έχουμε τη δυνατότητα και η πολιτεία, αλλά και οι προσπάθειες κάποιων ανθρώπων εξειδικευμένων, είτε είναι ιδιώτες, είτε είναι δημόσιοι κτλ. Αλλά και υπεύθυνοι πάνω απ' όλα, κυρία Μόρο, έτσι, γιατί αν δεν είναι υπεύθυνος αν θέλετε κάποιος... με μεράκι και με γνώσεις και με τεχνογνωσία, πώς έχουμε αυτή τη δυνατότητα όταν το θέλουμε και δεν το καταφέρουμε όταν δεν το θέλουμε. Εδώ στην Ελλάδα συμβαίνει και το άλλο τελευταία, ειδικά με τον θρησκευτικό τουρισμό, κυρία Μόρου. Αυτό πώς εξηγείται? Δηλαδή, ξαφνικά, λέω τώρα εγώ, ξύπνησε η θρησκεία μέσα στον άνθρωπο της Ρωσίας, της Βουλγαρίας, δεν ξέρω πού, και έρχεται εδώ στην Ελλάδα και γενικότερα και περισσότερο, στην Κέρκυρα, ειδικά για τον Άγιο Σπυρίδωνα. Αυτό πώς το εξηγείτε? Με τον θρησκευτικό τουρισμό τελευταία συμβαίνει αυτό. Ναι, πάρα πολύ κυρίως όμως, με τους Ρώσους όμως. Κυρίως με τους Ρώσους, ναι. Γιατί έχει ανοίξει η αγορά προς τη Ρωσία, η προσέλευση από τη Ρωσία είναι μεγάλη. Οι Ρώσοι μέσα από την ιστορία τους και μέσα από τη δική τους πορεία είχαν πάντα ένα θρησκευτικό παράγοντα που τους ενέπνε. Νομίζω ότι αυτό με το πώς εξελίχθηκε η ιστορία στη Ρωσία ανεπτύχθηκε, αναπτύσσεται όλο περισσότερο. Στην Κέρκυρα έχουμε, αν μιλήσουμε για την Κέρκυρα, γιατί και σε όλη την Ελλάδα έχουμε εξαιρετικά μνημεία θρησκευτικού περιεχομένου. Αν με ρωτήσετε τη γνώμη μου, ο θρησκευτικός τουρισμός ήταν ανέκαθεν ένας τουρισμός τον οποίο εγώ πάντα υποστήριζα ως μια πραγματική παιδεία όσον αφορά το θρησκευτικό μας πολιτισμό, διότι και η θρησκεία μας είναι πολιτισμός. Έτσι. Πολύπλευρη, διότι να θυμηθούμε ότι στην Κέρκυρα δεν έχουμε μόνο το κομμάτι της Ορθοδοξίας, έχουμε και μια εβραϊκή κοινότητα που είχε αναπτυχθεί στο παρελθόν πολύ περισσότερο και μια καθολική κοινότητα που επίσης είχε αναπτυχθεί. Που σημαίνει ότι έχουμε όλες τις προϋποθέσεις και τα εχέγγυα για να αναπτύξουμε αυτή τη μορφή τουρισμού. Ξέρετε, εγώ σε μια συνάντηση που είχα στο Υπουργείο, καθίσαμε και αναλύσαμε για πάρα πολλές ώρες το πώς θα μπορούσε να διαμορφωθεί ο θρησκευτικός τουρισμός. Τον έχω δουλέψει, έχω κάνει προγράμματα θρησκευτικού τουρισμού και τα υποστηρίζω πάρα πολύ. Είναι μέρος του πολιτισμού μας και η θρησκεία μας, μέρος της κουλτούρας μας, της παιδείας μας και πρέπει να την αναδείξουμε. Κύριε Μόρο, θα μπορούσαμε να μιλάμε ώρες ατέλειωτες, όπως καταλαβαίνετε, για τον τουρισμό και τον πολιτισμό, όμως δεν έχω άλλο χρόνο. Και θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την παρουσία σας σήμερα εδώ στην εκπομπή Event. Ελπίζω να το ξαναπούμε μια άλλη φορά. Ευχαρίστω. Και επειδή μου γράφουν στο Facebook ότι η κυρία Μόρου λέει δεν θα θέλαμε να μας μιλάει στις εκπομπές σας μόνο πολιτικά, γιατί είναι πολύπλευρη προσωπικότητα, καλά θα κάνετε να ενδιαφέρεστε και για άλλα θέματα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκλησή σας. Γι' αυτό λοιπόν και εγώ σήμερα δεν ήθελα να μιλήσουμε καθόλου πολιτικά. Όχι, δεν είναι. Άλλωστε σας είπα ότι εγώ θα ευχόμουν ο τουρισμός να είχε ένα διαπολιτικό χαρακτήρα και να μπορούσαμε όλοι μαζί να τον αναπτύξουμε. Μακάρι να συμβεί κάποια στιγμή αυτό. Μακάρι. Σας ευχαριστώ εγώ πάρα πολύ. Και εγώ. Και καλή σας νύχτα και να περάσετε ένα πάρα πολύ ωραίο Σαββατοκύριακο. Επίσης. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε. Αύριο μην ξεχάσετε το χωριό, θα προβληθεί το δεύτερο μέρος των Παξών. Καλή σας νύχτα.
Thank you.